όλες αυτές λοιπόν οι ανοησίες του να εμποδίζονται αυτοί που εκπροσωπούν τη λαϊκή κυριαρχία, όποιοι και αν είναι αυτοί, να ασκούν τα όποια καθήκοντά τους, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι κατά τη δική μου κρίση είναι μια απόλυτη γελιότητα. Και στρέφεται ακριβώς εναντίον της νοοτροπίας που αυτοί που τα φωνάζουν νομίζουν ότι εκφράζουν. Και η ύψιστη γελιότητα όλης αυτής της ιστορίας την εμφάνιση εκεί του κύριου Μίκη Θοδωράκη. Ναι. Ο κύριος Θοδωράκης είναι εθνικός μουσικοσυνθέτης, αλλά θα είναι καλό να παραμείνει σε αυτό. Ο κύριος Θοδωράκης νομίζω ότι πάσχει από άνοια πλέον ή δεν αντιλαμβάνεται τι κάνει. Σας θυμίζω ότι είναι ένας εξ αυτών που όντας βουλευτής επικρατείας, ουδέποτε εξελέγει, έκανε αγωγή κατά του ελληνικού κράτους για να πάρει διαφορά μισθού. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Λοιπόν, άρα, λοιπόν, τώρα δήλωσε ότι αν επιδικαστούν αυτά δεν θα τα υποδεχθεί. Εγώ κύριε Σφίκα τώρα δήλωσα, μην πω τι τώρα, αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Λοιπόν, και αφού έκανε και την αγωγή, πήγε μετά να εξηγήσει και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο ότι τι πρέπει να κάνει ορθά. Το λέω αυτό γιατί σας παίρνω ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα για να σας δείξω. Δεν έχει καμιά έννοια τώρα. Κύριε Υπουργέ, όμως, εκεί δεν ήταν ο Θεοδωράκης, ο οποίος πάσχει από άνοια, όπως είπατε, ήταν γύρω στους 50-60 λαού. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Και θεωρείτε ότι μου επιτρέψετε να σας προβλέψω και κάτι. Την επόμενη φορά θα είναι παραπάνω. Τι θα είναι παραπάνω? Βεβαίως. Όσο το σύστημα, το μηδιακό σύστημα, τέτοιες εκδηλώσεις τις χαϊδεύει, τις προβάλλει και τις υιοθετεί, θα είναι παραπάνω.